Ξέρεις γιατί πολλοί άνθρωποι στα 70 και τα 80 τους νιώθουν ξαφνικά ότι χάνουν τον έλεγχο της ζωής τους. Δεν φταίει μόνο η ηλικία. Υπάρχουν 4 συγκεκριμένοι λόγοι που κανείς δεν τους εξηγεί. Και σήμερα θα τους μάθεις. Αν είσαι στα 70 ή στα 80 σου, ξέρεις πολύ καλά ότι το να γερνάς δεν σημαίνει απλά να μεγαλώνεις σε χρόνια. Σημαίνει να προσπαθείς να παραμείνεις δυνατός, ανεξάρτητος, να κάνεις τα πράγματα μόνος σου. Πολλοί ηλικιωμένοι μου λένε ότι δεν φοβούνται τόσο τα γερατιά από μόνα τους. Φοβούνται να ξυπνήσουν μια μέρα και να μην μπορούν να σηκωθούν από την καρέκλα τους, να μην θυμούνται πράγματα, να χρειάζονται κάποιον για το παραμικρό. Και το πιο δύσκολο, κανείς δεν τους εξήγησε ποτέ γιατί συμβαίνει αυτό. Σήμερα θέλω να σου δώσω κάτι που πολύ λίγοι άνθρωποι της ηλικίας σου έχουν λάβει. Καθαρή, απλή κατανόηση. Υπάρχουν 4 κρυφές δυνάμεις μέσα στο σώμα που επηρεάζουν σιωπηλά τη δύναμή σου, τη μνήμη σου, την ενέργειά σου και τη διάθεσή σου. Δεν είναι σοβαρές ασθένειες με δραματικά συμπτώματα. Είναι αθόρυβες αλλαγές που συσσωρεύονται για χρόνια και γίνονται πιο επικίνδυνες μετά τα 80. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να μου πεις στα σχόλια τι σε ανησυχεί πιο πολύ όταν σκέφτεσαι την υγεία σου τώρα. Η απάντησή σου έχει σημασία. Βοηθάει να χτίζουμε μια κοινότητα ανθρώπων που μαθαίνουν και στηρίζουν ο ένας τον άλλον. Ας ξεκινήσουμε από την πρώτη δύναμη. Μέσα στο σώμα σου υπάρχει κάτι σαν μια σιωπηλή φωτιά. Οι επιστήμονες το ονομάζουν inflammaging, δηλαδή χρόνια φλεγμονή, που συνδέεται με τη γύρανση. Δεν είναι σαν τον πόνο από ένα χτύπημα. Δεν έχει κοκκινίλα, δεν πονάει. Απλά καίει αθόρυβα, συνέχεια, για χρόνια. Και σιγά σιγά καταστρέφει τη δύναμη, την ισορροπία, τη μνήμη, ακόμα και τη διάθεση. Αυτή η φλεγμονή τροφοδοτείται από καθημερινά πράγματα. Άγχος που δεν φεύγει. Επεξεργασμένες τροφές. Πολλές ώρες στην καρέκλα χωρίς κίνηση. Κακός ύπνος. Όταν ήσουν νεότερος, το σώμα σου αντιμετώπιζε αυτά χωρίς πρόβλημα. Μετά τα 70 όμως, και ειδικά μετά τα 80, ο οργανισμός χάνει μέρος της ικανότητάς του να σβήσει αυτή τη φωτιά. Έτσι, αυτό που παλιά ήταν ένα μικρό πρόβλημα, τώρα γίνεται μεγάλο. Η χρόνια φλεγμονή κουράζει την καρδιά. Εξασθενίζει το ανοσοποιητικό. Θολώνει τη σκέψη και αυξάνει τον κίνδυνο άνοιας. Αδυνατίζει τους μύες. Και το πιο άδικο είναι ότι οι περισσότεροι ηλικιωμένοι δεν το καταλαβαίνουν παρά μόνο όταν πια νιώθουν τα αποτελέσματα στην καθημερινή του ζωή. Δεν φταίς εσύ. Απλά κανείς δεν σου το είχε εξηγήσει έτσι. Η δεύτερη δύναμη αφορά κάτι που ίσως έχεις παρατηρήσει ήδη. Κάποια στιγμή αρχίζεις να βλέπεις μικρά πράγματα. Το να σηκωθείς από μια χαμηλή καρέκλα θέλει περισσότερη προσπάθεια. Οι σκάλες φαίνονται πιο βαριές. Να κουβαλήσεις τα ψώνια από τον μπακάλικο σε κουράζει περισσότερο από ό,τι παλιά. Και λες στον εαυτό σου, έτσι είναι τα γερατιά. Αλλά αυτή η αλλαγή έχει όνομα και συγκεκριμένη αιτία. Λέγεται σαρκοπενία, δηλαδή η απώλεια μυϊκής μάζας που σχετίζεται με την ηλικία. Οι μύες δεν είναι μόνο για να σηκώνεις βαριά πράγματα. Είναι το σύστημα προστασίας του σώματός σου. Διατηρούν την ισορροπία σου. Σε προστατεύουν από πτώσεις. Στηρίζουν τις αρθρώσεις. Ρυθμίζουν το σάκχαρο στο αίμα. Και σου δίνουν τη δύναμη για τα καθημερινά. Να σταθείς, να περπατήσεις, να σκύψεις. Όταν οι μύες χάνονται, όλα τα υπόλοιπα γίνονται δυσκολότερα. Μετά τα 80, ο κίνδυνος είναι ότι αυτή η διαδικασία επιταχύνεται. Μια πτώση που παλιά θα άφηνε έναν μόλοπα, τώρα μπορεί να οδηγήσει σε κάταγμα. Το κάταγμα φέρνει ανάπαυση στο κρεβάτι. Η ανάπαυση φέρνει ακόμη μεγαλύτερη απώλεια μυϊκής μάζας. Και μόλις αρχίσει αυτή η κατηφόρα, είναι δύσκολο να γυρίσεις πίσω. Αλλά εδώ είναι το καλό νέο. Οι μύες μπορούν να ξαναχτιστούν σε οποιαδήποτε ηλικία. Ακόμα και στα 80 ή 90 σου, το σώμα σου μπορεί να δημιουργήσει νέο μυϊκό ιστό αν του δώσεις τα σωστά σήματα. Θα φτάσουμε σε αυτό. Η τρίτη δύναμη αφορά τον ύπνο. Και είναι πιο σημαντική από ό,τι πιστεύουν οι περισσότεροι. Πολλοί ηλικιωμένοι μου λένε το ίδιο πράγμα. Δεν κοιμάμαι όπως παλιά. Ξυπνάς πολλές φορές τη νύχτα. Ξαπλώνεις και ο ύπνος δεν έρχεται. Ή κοιμάσαι αλλά σηκώνεσαι κουρασμένος. Πολλοί πιστεύουν ότι αυτό είναι φυσιολογικό για την ηλικία τους. Όμως ο διακοπτόμενος ύπνος
Είναι ένας από τους πιο ισχυρούς λόγους που οι ηλικιωμένοι νιώθουν κουρασμένοι, ξεχασιάριδες και συναισθηματικά αδιανοί. Και επηρεάζει πολύ περισσότερα πράγματα από την πρωινή σου ενέργεια. Ο ύπνος δεν είναι απλά ανάπαυση. Είναι η ώρα επισκευής του σώματος. Ειδικά τα βαθιά στάδια ύπνου, που γίνονται δυσκολότερα να επιτευχθούν μετά τα 80, είναι κρίσιμα. Κατά τη διάρκεια του βαθύ ύπνου, ο εγκέφαλος κάνει κάτι πολύ σημαντικό. Καθαρίζεται από τοξίνες που συσσωρεύτηκαν κατά τη διάρκεια της ημέρας. Μία από αυτές τις τοξίνες είναι η ίδια πρωτεΐνη που συνδέεται με την νόσο του Αλτσχάιμερ. Όταν ο ύπνος είναι αποσπασματικός, ο εγκέφαλος δεν καθαρίζεται σωστά. Και με τον καιρό, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε προβλήματα μνήμης και σύγχυση. Επιπλέον, ο κακός ύπνος αποδυναμώνει το ανοσοποιητικό. Παρατηρείς ότι κρυώνεις πιο εύκολα ή ότι αργείς να αναρρώσεις. Αυτό συνδέεται άμεσα με τον ύπνο. Και κάτι που πολλοί δεν γνωρίζουν, η έλλειψη ύπνου αυξάνει τη φλεγμονή στο σώμα, κάνει τους μύες πιο αδύναμους και τις αρθρώσεις πιο σφιχτές. Ανεβάζει επίσης τις ορμόνες του στρες, που σε κάνουν να νιώθεις αγχωμένος και συναισθηματικά εξαντλημένος. Βλέπεις πόσο συνδεδεμένα είναι όλα. Η τέταρτη δύναμη είναι ίσως η πιο αθόρυβη από όλες. Καθώς οι άνθρωποι μεγαλώνουν, μία από τις δυσκολότερες αλλαγές δεν είναι σωματική. Είναι συναισθηματική. Πολλοί ηλικιωμένοι κουβαλούν ένα αίσθημα που σπάνια το εκφράζουν. Το αίσθημα ότι χρειάζονται λιγότερο, ότι είναι πιο μόνοι, ότι η καθημερινότητά τους δεν έχει πια την ίδια σημασία που είχε κάποτε. Μπορεί να έχεις μέρες που το σπίτι νιώθει πολύ ήσυχο, που η οικογένεια είναι μακριά, που φίλοι δεν είναι πια εδώ ή που η ρουτίνα σου δεν σου δίνει πια το ίδιο νόημα. Αυτό δεν είναι μικρό θέμα. Η μοναξιά και η απώλεια σκοπού επηρεάζουν την υγεία σου τόσο όσο μια σωματική ασθένεια. Το ανθρώπινο σώμα είναι φτιαγμένο για σύνδεση. Όταν νιώθεις ότι έχεις αξία, ότι σε χρειάζονται, ο εγκέφαλος απελευθερώνει χημικές ουσίες που προστατεύουν τη διάθεση, τη μνήμη και το ανοσοποιητικό σύστημα. Αλλά όταν νιώθεις απομονωμένος, το σώμα αντιδρά σαν να βρίσκεται υπό απειλή. Οι ορμόνες του στρες ανεβαίνουν, η φλεγμονή χειροτερεύει, ο ύπνος διαταράσσεται και η επιθυμία να παραμείνεις δραστήριος σιγά σιγά σβήνει. Ίσως να μην το παρατηρήσεις αμέσως. Μπορεί να εμφανιστεί ως έλλειψη όρεξης για μαγείρεμα ή να παραλείπεις τη βόλτα σου ή να περνάνε μέρες χωρίς μια ουσιαστική κουβέντα. Αλλά με τον καιρό, αυτό το συναισθηματικό κενό γίνεται σωματική παρακμή. Η μοναξιά κουράζει την καρδιά, αδυνατίζει το ανοσοποιητικό, αυξάνει τον κίνδυνο απώλειας μνήμης και το πιο σημαντικό, κλέβει την επιθυμία να φροντίζεις τον εαυτό σου. Αλλά υπάρχει κάτι υπέροχο στην ανθρώπινη φύση. Ο σκοπός μπορεί να επιστρέψει σε οποιαδήποτε ηλικία. Ακόμα και μικρές πράξεις μπορούν να φέρουν πίσω αυτή την αίσθηση σπουδαιότητας. Ένα τηλεφώνημα κάθε πρωί. Ένα μήνυμα σε κάποιον αγαπημένο. Το πότισμα μιας γλάστρας που σε χρειάζεται. Το να μοιραστείς μια συνταγή ή να διδάξεις σε ένα νεότερο κάτι που γνωρίζεις καλά. Ακόμα και ένα καλημέρα σε ένα γείτονα μπορεί να αλλάξει τη συναισθηματική ενέργεια ολόκληρης της ημέρας σου. Τώρα ας δούμε γιατί αυτές οι 4 δυνάμεις είναι ακόμα πιο επικίνδυνες μαζί. Πολλοί ηλικιωμένοι βλέπουν τα προβλήματα υγείας τους σαν ξεχωριστά πράγματα. Αδυναμία εδώ, λησμονιά εκεί, κακός ύπνος αλλού. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτές οι 4 δυνάμεις είναι βαθιά αλληλοσυνδεδεμένες. Η μία τροφοδοτεί την άλλη. Και μαζί μπορούν να επιταχύνουν την παρακμή αν δεν αντιμετωπιστούν. Η χρόνια φλεγμονή κάνει τους μύες πιο αδύναμους, επιταχύνοντας τη σαρκοπενία. Όταν οι μύες αδυνατίζουν, κινείσαι λιγότερο. Και όταν κινείσαι λιγότερο, η φλεγμονή χειροτερεύει. Μετά έρχεται ο κακός ύπνος, που κάνει και τα δύο ακόμα πιο σοβαρά. Ένας κουρασμένος εγκέφαλος δεν μπορεί να προστατεύσει τη μνήμη ή την ισορροπία. Ένα κουρασμένο σώμα δεν μπορεί να επισκευαστεί. Και πάνω σε όλα αυτά, η μοναξιά και η απώλεια σκοπού ανεβάζουν το στρες, μειώνουν την κινητοποίηση και μειώνουν την επιθυμία για σωστή διατροφή, κίνηση ή επαφή με άλλους. Γι' αυτό πολλοί ηλικιωμένοι νιώθουν σαν η υγεία τους να αλλάζει όλοι μαζί ξαφνικά. Στην πραγματικότητα, το σώμα αντιδρά σε έναν συνδυασμό δυνάμεων που χτίζονται σιωπηλά για χρόνια.
Ένα μικρό πρόβλημα σε μια περιοχή γίνεται γρήγορα μεγαλύτερο αλλού. Για παράδειγμα, μια νύχτα κακού ύπνου θολώνει τη σκέψη. Η θολή σκέψη σε κρατά από τη βόλτα σου. Η έλλειψη βόλτας αδυνατίζει τους μύες. Η αδυναμία αυξάνει τον κίνδυνο πτώσης. Η πτώση οδηγεί σε ανάπαυση και η ανάπαυση φέρνει ακόμα μεγαλύτερη μυϊκή απώλεια. Αλλά το ίδιο ισχύει και αντίστροφα. Ο κύκλος μπορεί να κινηθεί και προς τα πάνω. Όταν κοιτάς όλες αυτές τις 4 δυνάμεις μαζί, μπορεί να φαίνεται υπερβολικά πολύ για να αντιμετωπίσεις. Πολλοί ηλικιωμένοι σκέφτονται «Στην ηλικία μου, τι διαφορά μπορώ να κάνω πραγματικά?» Αλλά η αλήθεια είναι ότι το σώμα σου ανταποκρίνεται υπέροχα ακόμα και στις πιο μικρές θετικές αλλαγές, ανεξάρτητα από την ηλικία. Δεν χρειάζεσαι ένα μεγάλο πλάνο. Δεν χρειάζεσαι ακριβά συμπληρώματα ή περίπλοκες ρουτίνες. Χρειάζεσαι ένα μόνο απλό βήμα για να ξεκινήσεις. Για μερικούς, το πιο εύκολο σημείο εκκίνησης είναι η κίνηση. Ακόμα και 2 λεπτά ασκήσεων σηκώματος από καρέκλα, ελαφριές διατάσεις ή περπάτημα μέσα στο σπίτι μπορούν να ξυπνήσουν τους μύες και να ενισχύσουν την ισορροπία. Για άλλους, το πρώτο βήμα είναι η βελτίωση του ύπνου. Να κλείσεις νωρίτερα την τηλεόραση, να χαμηλώσεις τα φώτα, να κρατήσεις σταθερή ώρα ύπνου. Αυτές οι μικρές συνήθειες βοηθούν τον εγκέφαλο να βρει ξανά ρυθμό. Κάποιοι μπορεί να ξεκινήσουν με τη διατροφή, να αντικαταστήσουν ένα επεξεργασμένο σνακ με κάτι θρεπτικό, φρούτο, γιαούρτι, λαχανικά. Και για άλλους, το καλύτερο πρώτο βήμα είναι η επαφή με ανθρώπους. Ένα τηλεφώνημα, η συμμετοχή σε μια μικρή παρέα, ένα μήνυμα σε κάποιο αγαπημένο πρόσωπο. Το σημαντικότερο είναι αυτό. Εσύ επιλέγεις το βήμα που νιώθεις ότι μπορείς να κάνεις σήμερα. Όχι την επόμενη εβδομάδα. Όχι όταν νιώσεις έτοιμος. Σήμερα. Τα μικρά βήματα είναι δυνατά γιατί δίνουν ορμή. Όταν το σώμα νιώσει έστω και λίγο καλύτερα, θέλεις φυσικά να συνεχίσεις. Μια καλή νύχτα ύπνου φέρνει περισσότερη ενέργεια. Λίγη δύναμη φέρνει περισσότερη εμπιστοσύνη. Ένα τηλεφώνημα μπορεί να σηκώσει τη διάθεσή σου για ώρες. Μερικές φορές, μια μικρή αλλαγή κάνει τη διαφορά. Ας μιλήσουμε τώρα για τη διατροφή και τον τρόπο που η τροφή σου επηρεάζει άμεσα τη δύναμη και την ικανότητα αποκατάστασης μετά τα 80. Ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία για να διατηρήσεις τη δύναμή σου και να παραμείνεις ανεξάρτητος δεν βρίσκεται σε κάποιο χάπι. Βρίσκεται στο πιάτο σου. Πολλοί ηλικιωμένοι τρώνε λιγότερο από ό,τι χρειάζονται ή επιλέγουν τροφές που είναι μαλακές και εύκολες στην προετοιμασία. Αλλά το σώμα μετά τα 80 χρειάζεται περισσότερη υποστήριξη, όχι λιγότερη. Αυτό που τρως επηρεάζει άμεσα τους μύες σου, την ενέργειά σου, τη διάθεσή σου, ακόμα και την ικανότητα του σώματος να επουλώνεται. Και το θρεπτικό συστατικό που χρειάζεται περισσότερο ο οργανισμός σου σε αυτή την ηλικία είναι η πρωτεΐνη. Η πρωτεΐνη είναι αυτό που χρησιμοποιούν οι μύες για να επισκευαστούν, να ξαναχτιστούν και να παραμείνουν δυνατοί. Όταν ήσουν νεότερος, μια μικρή ποσότητα ήταν αρκετή. Αλλά μετά τα 70 και ειδικά μετά τα 80, το σώμα σου γίνεται πιο δύσκολο. Χρειάζεται ισχυρότερο σήμα για να αρχίσει να ξαναχτίζει μυϊκό ιστό. Αυτό το σήμα έρχεται από επαρκή πρωτεΐνη κατανεμημένη σε όλη τη διάρκεια της ημέρας, όχι μόνο σε ένα γεύμα. Πολλοί ηλικιωμένοι τρώνε ελάχιστη πρωτεΐνη στο πρωινό. Ίσως ένα φρυγανιά ή λίγα δημητριακά. Αλλά οι μύες σου χρειάζονται περίπου 25 με 30 γραμμάρια πρωτεΐνης στο πρωινό, το μεσημεριανό και το βραδινό. Καλές πηγές πρωτεΐνης είναι τα αυγά, το ελληνικό γιαούρτι, ο τυρός κότατζ, το κοτόπουλο, το ψάρι, τα φασόλια, οι φακές και οι ξηροί καρποί. Αυτές οι τροφές βοηθούν τους μύες να παραμένουν ενεργοί, διατηρούν σταθερό το σάκχαρο και δίνουν στο σώμα σου τα δομικά υλικά για επούλωση. Μαζί με την πρωτεΐνη, το σώμα σου χρειάζεται πραγματικές, ολόκληρες τροφές. Φρούτα, λαχανικά, ολικής άλεσης δημητριακά και υγιεινά λίπη. Αυτές οι τροφές βοηθούν να μειωθεί η φλεγμονή, υποστηρίζουν την πέψη και ενισχύουν το ανοσοποιητικό. Ακόμα και μικρές αλλαγές κάνουν διαφορά. Να αντικαταστήσεις ένα επεξεργασμένο σνακ με φρούτο, να προσθέσεις γιαούρτι αντί να παραλείψεις το πρωινό ή να φας ψάρι 1 ή 2 φορές την εβδομάδα. Για τον ύπνο τώρα, γιατί χρειάζεται και πρακτικές συμβουλές.
Ο καλός ύπνος γίνεται πιο πολύτιμος όσο μεγαλώνουμε. Ο εγκέφαλος και το σώμα σου μπορούν ακόμα να μάθουν πώς να ξεκουράζονται βαθιά, ακόμα κι αν για χρόνια ο ύπνος σου ήταν διαταραγμένος. Χρειάζεσαι απλά ήπιες συνήθειες που υποστηρίζουν τον ύπνο που το σώμα σου επιδιώκει. Η πρώτη συνήθεια είναι να διατηρείς σταθερό ωράριο ύπνου. Να πηγαίνεις για ύπνο και να ξυπνάς την ίδια ώρα κάθε μέρα, ακόμα και τα Σαββατοκύριακα. Ο εγκέφαλος αγαπά τη ρουτίνα. Όταν ξέρει τι να περιμένει, χαλαρώνει πιο εύκολα. Η δεύτερη συνήθεια είναι να φτιάξεις ένα περιβάλλον φιλικό προς τον ύπνο. Το υπνοδωμάτιό σου να είναι δροσερό, σκοτεινό και ήσυχο. Ακόμα και μικρά φωτάκια, όπως το φως από ένα φορτιστή, μπορούν να μπερδέψουν τον εγκέφαλο και να μειώσουν τη μελατονίνη, την ορμόνη που σε βοηθά να κοιμηθείς. Η τρίτη συνήθεια είναι να προσέχεις τι καταναλώνεις το βράδυ. Η καφεΐνη μετά το απόγευμα μπορεί να κρατήσει τον εγκέφαλο σε εγρήγορση, ακόμα κι αν νιώθεις κουρασμένος. Και ενώ το αλκοόλ μπορεί να σε κάνει να νηστάξεις αρχικά, διαταράσει τα βαθύτερα στάδια ύπνου. Προσπάθησε να τελειώνεις το βραδινό σου γεύμα τουλάχιστον 2 με 3 ώρες πριν κοιμηθείς. Η τέταρτη συνήθεια είναι το φως του ήλιου. Ναι, ο ήλιος, έστω 10 λεπτά έξω ή κοντά σε ένα φωτεινό παράθυρο το πρωί, βοηθούν τον εγκέφαλο να καταλάβει πότε αρχίζει η μέρα και αυτό τον βοηθά να καταλάβει πότε πρέπει να τελειώνει. Και τέλος, δώσε στον εαυτό σου μια ρουτίνα χαλάρωσης πριν τον ύπνο. Διάβασε, άκου ήσυχη μουσική, ανέπνευσε αργά και βαθιά. Απέφυγε τις οθόνες, γιατί το μπλε φως λέει στον εγκέφαλό σου ότι είναι ακόμα μέρα. Τώρα, ας δούμε πως όλα αυτά λειτουργούν μαζί σαν ένα σύστημα. Πολλοί ηλικιωμένοι προσπαθούν να βελτιώσουν την υγεία τους εστιάζοντας σε ένα μόνο πράγμα κάθε φορά. Καλύτερη διατροφή ή περισσότερο περπάτημα. Αλλά το σώμα σου λειτουργεί ως σύνολο, όχι σε ξεχωριστά κομμάτια. Όταν υποστηρίζεις έναν τομέα, οι άλλοι αρχίζουν να βελτιώνονται φυσικά, ακριβώς όπως όταν επισκευάζεις ένα μέρος ενός του σπιτιού, ενισχύεται όλη η κατασκευή. Για παράδειγμα, όταν βελτιώνεις τον ύπνο σου, η φλεγμονή στο σώμα μειώνεται. Όταν μειωθεί η φλεγμονή, οι μύες ανταποκρίνονται καλύτερα στην κίνηση, κάνοντάς σε πιο δυνατό. Όταν γίνεις πιο δυνατός, η ισορροπία σου βελτιώνεται, η εμπιστοσύνη σου μεγαλώνει και ο κίνδυνος πτώσης μειώνεται. Και όταν νιώθεις πιο δυνατός και σταθερός, θέλεις φυσικά να είσαι πιο κοινωνικός, πιο δραστήριος, πιο συνδεδεμένος, μειώνοντας τη μοναξιά και ανυψώνοντας το πνεύμα σου. Λειτουργεί και αντίστροφα βέβαια. Όταν η μοναξιά αγνοείται, το στρες αυξάνεται. Το στρες χειροτερεύει τη φλεγμονή. Η φλεγμονή αδυνατίζει τους μύες. Οι αδύναμοι μύες δυσκολεύουν την κίνηση. Η έλλειψη κίνησης οδηγεί σε ακόμα χειρότερο ύπνο. Και ο κύκλος συνεχίζεται προς τα κάτω. Αλλά το καλό νέο είναι ότι ο κύκλος μπορεί να κινηθεί εξίσου εύκολα προς τα πάνω. Μια μικρή βελτίωση, καλύτερος ύπνος, λίγα λεπτά κίνησης, ένα πιο θρεπτικό γεύμα, μια φιλική κουβέντα, ξεκινά μια αλυσιδωτή αντίδραση. Το σώμα σου ανταποκρίνεται πιο γρήγορα από ό,τι νομίζεις, γιατί θέλει να θεραπευτεί. Θέλει να βρει πάλι ισορροπία. Φτάνοντας εδώ, θέλω να σταματήσεις για μια στιγμή και να αναγνωρίσεις κάτι σημαντικό. Μόλις έδωσες στον εαυτό σου γνώση και κατανόηση που οι περισσότεροι άνθρωποι της ηλικίας σου δεν έχουν λάβει ποτέ. Πολλοί ηλικιωμένοι ζουν με απογοήτευση, φόβο ή σύγχυση για την υγεία τους, απλά γιατί κανείς δεν τους εξήγησε ποτέ τι συμβαίνει μέσα στο σώμα τους. Αλλά τώρα εσύ το ξέρεις. Καταλαβαίνεις τις 4 κρυφές δυνάμεις που διαμορφώνουν τη δύναμη, την ενέργεια, τη μνήμη και τη γαλήνη σου. Αυτή η κατανόηση από μόνη της σε βάζει πολύ μπροστά. Τα χρόνια που έρχονται μπορούν ακόμα να είναι γεμάτα νόημα, άνεση και σύνδεση. Μπορείς να διατηρήσεις την ανεξαρτησία σου. Μπορείς να προστατεύσεις την υγεία σου. Και μπορείς να συνεχίσεις να είσαι πηγή σοφίας, δύναμης και αγάπης για τους ανθρώπους γύρω σου. Αν αυτό το βίντεο σου έδωσε κάτι χρήσιμο, μοιράσου το με κάποιον που αγαπάς και που μπορεί να το χρειαστεί. Γράψε στα σχόλια ποιο από τα 4 θέματα σε αφορά περισσότερο. Και κάνε like αν θες, να συνεχίσουμε να μιλάμε για πράγματα που πραγματικά έχουν σημασία για την υγεία σου. Αυτή είναι η ζωή σου. Αυτό είναι το σώμα σου. Και τώρα
Έχεις τη γνώση να επιλέξεις τα μικρά βήματα που θα σε κρατήσουν δυνατό, σίγουρο και ζωντανό.